Φίλες και φίλοι, σύντροφοι και σύντροφοι, σας καλωσορίζω και με τη σειρά μου στη σημερινή εκδήλωση που γίνεται με αφορμή ένα θέμα που έχει απασχολήσει αρκετά τον νομικό κόσμο, όπως και τους ίδιους, εμάς τους φοιτητές, αφού η δίκη της Χρυσής Αυγής αποτελεί ίσως την πιο πολύκροτη δίκη των τελευταίων ετών. Με τη δική μου ομιλία θα προσπαθήσω να προσεγγίσω ζητήματα που συναντά κάθε φοιτητής της σχολής μας από την πρώτη κιόλα στιγμή της φοίτησής του στο τμήμα της νομικής. Και τα οποία είναι ικανά να επιδράσουν καθοριστικά τόσο στη στάση που κρατά κατά τη διάρκεια των σπουδών του, όσο και στη στάση του ως αυριανός εργαζόμενος στον κλάδο. Δεν θα μπορούσαμε, φίλες και φίλοι, να μην ξεκινήσουμε από την ίδια την έννοια του δικαίου και πώς αυτή παρουσιάζεται στους φοιτητές ήδη μέσα από τα μαθήματα του πρώτου κιόλας εξαμήνου. Αποτελεί αδιαφεσβήτητα μία από τις πιο κεντρικές έννοιες με τις οποίες ασχολείται η νομική επιστήμη. Και δεν είναι τυχαίο που η αποτύπωσή του στους φοιτητές αποτελεί αντικείμενο ενός ξεχωριστού μαθήματος με τίτλο Εισαγωγή στην Επιστήμη του Δικαίου. Κατά τη διδασκαλία, λοιπόν, μαθαίνουμε πως το δίκαιο αποτελεί μια μορφή οργάνωσης τίνουσα προς το γενικό καλό, επιφέροντας την κοινωνική ευημερία, όντας ο παράγοντας που λύνει τις επιμέρους διαφορές των ατόμων. Μας λένε δηλαδή πως το δίκαιο αποτελεί μια ουδέτερη έννοια που υπερβαίνει την ταξική δομή της κοινωνίας. Διδασκόμαστε στο πλαίσιο της απόπειρας εξήγησης της έννοιας του δικαίου, τις διάφορες σχολές και θεωρίες που αναπτύχθηκαν κατά τη διάρκεια του 19ου και 20ου αιώνα, όπως εκείνη του φυσικού δικαίου, κατά την οποία το δίκαιο πηγάζει από τη λογική μας φύση και στηρίζεται επί του ορθού λόγου. Η επικρατούσα βέβαια οπτική συνταυτίζεται με τη θεωρία του θετικού δικαίου, σύμφωνα με την οποία το δίκαιο παρουσιάζεται ως προϊόν του πνεύματος κάθε λαού και της ιστορικής του εξέλιξης. Πέρα από την προσπάθεια συγκάλυψης του γεγονότος ότι η διαμόρφωση του δικαίου είναι μια ιστορική διαδικασία που αντανακλά το επίπεδο της διεξαγωγής της ταξικής πάλης σε όλους τους μέχρι τώρα κοινωνικο-οικονομικούς σχηματισμούς που γνώρισε η ανθρωπότητα όπως και ο καπιταλισμός, οι προσεγγίσεις αυτές ομονούν σε ένα πράγμα. Και αυτός είναι ο υπερταξικός χαρακτήρας με τον οποίο ενδύεται το κράτος, η νομοθετική και δικαστική λειτουργία του. Κοινός τόπος ο εξής. Καμία νομική σκέψη μέσα στο αστικό σύστημα δεν συνδέει το δίκαιο με την ταξική δομή της κοινωνίας. Γιατί η παρόμοια αντιμετώπιση οδηγεί αντικειμενικά στην αναγνώριση του ταξικού χαρακτήρα του δικαίου. Συγκεκριμένα, διαβάζουμε στο εμπράγμα το δίκαιο. Πώς, δεν είναι τυχαίο ότι η ατομική ιδιοκτησία και η ελευθερία θεωρήθηκαν από παλαιά ως θεσμοί αλληλένδετα συνδεδεμένοι και μαζί θεμελιώθηκαν συνταγματικά με τις διακηρύξεις των ατομικών δικαιωμάτων του 17ου αιώνα. Η ιδιοκτησία θεωρήθηκε το υλικό υπόβαθρο της ατομικής ανεξαρτησίας και της ελευθερίας. Αλήθεια, ο εργαζόμενος που δεν έχει ιδιοκτησία σε μέσα παραγωγής δεν είναι ελεύθερος να πουλά την εργατική του δύναμη. Προφανώς και μπορεί να επιλέξει αν θα πουλήσει την εργατική του δύναμη στον Δήνα ή σε κάποιον άλλον εργοδότη. Βέβαια, πάντα σε σχέση με τον κύκλο, τη φάση της καπιταλιστικής οικονομίας, με μεγαλύτερη ή μικρότερη ευελιξία. Το ζήτημα είναι, πώς είναι αναγκασμένος να πουλήσει την εργατική του δύναμη, καθώς σε άλλη περίπτωση δεν θα μπορεί να επιβιώσει. Η ατομική ελευθερία παρουσιάζεται ως προϊόν της ιδιοκτησίας, ενώ στην πραγματικότητα η ατομική προκοπή, η πρόοδος κάθε ανθρώπου, αποτελεί αποτέλεσμα μιας κοινωνικής ιδιοκτησίας στα μέσα παραγωγής. Προκύπτει από έναν ανώτερο τύπο οργάνωσης παραγωγής και της κοινωνίας, που δίνοντας στον παραγωγό παύλα εργαζόμενο τη θέση που του αξίζει ως προς την απόλαυση του πλούτου που παράγει, μπορεί τελικά να σεβαστεί τη διαφορετικότητα, την ατομική ελευθερία. Μια ατομική ελευθερία που αντιλαμβάνεται πόσο μεγάλη σημασία έχει το βάθμα των ενθουσιασμών στην παραγωγή, η προσωπική συμβολή και συμμετοχή στη συλλογική προκοπή ενός λαού. Βέβαια, όσο και αν στα πανεπιστήμια διδασκόμαστε για την ιδιωτερότητα του δικαίου, την ικανότητά του να ρυθμίζει τις κοινωνικές αδικίες, συμβάλλοντας στην κοινωνική πρόοδο της κοινωνίας, αλλά και λαμβάνοντας προληπτικά όρια για το τι θεωρείται νόμιμο και τι τίθεται εκτός νόμου, ο ταξικός χαρακτήρας του δικαίου βγάζει μάτι. Σε μια σειρά παραδείγματα που περβαίνουν τα στενά όρια των αμφιθεάτρων, όμως αφορούν και την πραγματικότητα μέσα στα ίδια τα πανεπιστήμια. Τι έχουν να μας πούν για το γεγονός πως με μεγάλη ευκολία η συντριπτική πλειοψηφία των απεργιών κρίνονται παράνομες και καταχρηστικές? Τι γίνεται με το χαρακτήρα ατομικής διαπραγμάτευσης του εργαζομένου με τον εργοδότη με την πλήρη απουσία συλλογικών συμβάσεων εργασίας? Τι έχουν να πούν για τη μετατροπή του κοινωνικού χαρακτήρα της ασφάλισης, των υπηρεσιών, στην υγεία, την παιδεία, σε πεδίο κερδοφορίας? Τι γίνεται με τη σκόπιμη ταύτιση της παράνομης δραστηριότητας μέσα στα πανεπιστήμια, με τη συλλογική οργάνωση και διεκδίκηση των φοιτητών, που νομιμοποιήθηκε με το πόρισμα Παρασκευόπουλου επί ΣΥΡΙΖΑ, που ουσιαστικά σέρβιρε στο πιάτο την κατάργηση του πανεπιστημιακού ασύλου, την καταστολή από τη σημερινή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας? Ούτε λέξη. Αποκρύπτεται δηλαδή ότι ο όρος για την ανάπτυξη των κατόχων του πλούτου, των επιχειρηματιών, είναι η ένταση της επίθεσης στα εργατικά λαϊκά δικαιώματα. Είναι η καταστολή.
που αφορά συνολικά το εργατικό λαϊκό κίνημα. Που χτυπιέται συνεχώς με το ηλεκτρονικό φακέλωμα, τα μητρώα, το χτύπημα στις απεργίες, στις κινητοποιήσεις, στις διαδικασίες μέσα στους φοιτητικούς συλλόγους. Ιδιαίτερα σε συνθήκες αναμικής ανάπτυξης, η οποία και επισφαλής είναι και εγγυημένη δεν είναι, έχουν κάθε λόγο να πάρουν τα μέτρα τους. Η νομική έκφραση σε επίπεδο δικαίου δεν μπορεί να μην αντανακλά, και το βλέπουμε άλλωστε, αυτές τις ανησυχίες της αστικής τάξης και στη χώρα μας. Δεν μπορεί να μην εξυπηρετεί, να μην προκρίνει τις ανάγκες του κεφαλαίου. Το προηγούμενο εξάμηνο μας απασχόλησε η πολυσυζητημένη συνταγματική αναθεώρηση, αφήνοντας βέβαια έξω από το κάδρο τον ουσιαστικό χαρακτήρα της. Είδαμε δηλαδή πώς θα συντείνει στη θωράκιση του αστικού κράτους, με αλλαγές που προβλέπουν μεγαλύτερη νομική ευελιξία για το μεγάλο κεφάλαιο και ένταση της καταστολής σε κάθε επίπεδο για τους εργαζομένους. Η κουβέντα στα αμφιθέατρα βέβαια έμοιαζε μάλλον με τηλεοπτικό πάνελ, αφού κάθε καθηγητής μετέφερε με ακαδημαϊκό ύφος την κοκορομαχία ΣΥΡΙΖΑ Νέας Δημοκρατίας ενάντια εντός μέσα στην βασικά στην ακαδημαϊκή διαδικασία και οι συμφοιτητές μας έπαιζαν το βρες τις διαφορές. Ένα άλλο θέμα που σηκώνει πολλή συζήτηση μέσα στη νομική, ακόμα και ανάμεσα στους ίδιους τους καθηγητές, είναι η κόντρα μεταξύ της υπεροχής του Συντάγματος ή του Ευρωπαϊκού Δικαίου. Με το άρθρο 28, όπως υπόθηκε, ουσιαστικά αποτυπώνεται η υπεροχή του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την ίδια στιγμή προβλέπεται η εκχώρηση αρμοδιοτήτων που αναφέρεται στο Σύνταγμα στα όργανα διεθνών οργανισμών, παραδείγματος χάρη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Οπότε κάθε αναφορά των καθηγητών μας πως το Σύνταγμα θεωρείται ο ανώτατος καταστατικός χάρτης, ο υπέρτερος νόμος, χάνει κάθε νόημα. Όλες οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ακόμα και να διαφωνούν με το Σύνταγμά μας, πρέπει να εφαρμόζονται. Από την άλλη πλευρά, εύκολα μπορεί να πάει η κουβέντα στο ότι η χώρα είναι δεσμευμένη και ακολουθώντας και υλοποιώντας υποδείξεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει δεμένα τα χέρια της. Με τη λογική ότι αν ήταν αλλιώς τα πράγματα, θα υπήρχε μεγαλύτερη ευελιξία στις επιλογές της αστικής τάξης της χώρας, τίθεται ευρωσκεπτιστικά επιχειρήματα, τα οποία όμως φτάνουν μέχρι το σημείο της επαναδιαπραγμάτευσης των όρων συμμετοχής της χώρας στις ίδιες ή σε άλλες υπερελιστικές καπιταλιστικές ενώσεις. Φυσικά, έτσι αθώνεται και η εγχώρια αστική τάξη για τους χειρισμούς, τις επιλογές, τους στόχους που θέτει, μεταξύ των οποίων είναι και η διατήρηση της χώρας μέσα στις διακρατικές υπερελιστικές ενώσεις τύπου Ευρωπαϊκής Ένωσης ΝΑΤΟ. Συμπλήρωμα της εικόνας μέσα στο τμήμα της νομικής αποτελεί κατά συκοφάντηση του σοσιαλισμού, η προσπάθεια να ενσωματωθεί ο προβληματισμός, η ανησυχία ενός κόσμου σε διαχειριστικές λογικές, τύπου εθελοντισμού, προσομοιώσεων, συζητήσεων και φόρουμ για σοβαρά ζητήματα μέσω ομάδων, όπως η ΕΛΣΑ και πολιτικές δυνάμεις που με σεμινάρια και μαθήματα υμνούν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Την Ευρωπαϊκή Ένωση των επεμβάσεων και των πολέμων, της ανεργίας, των ανασφάλιστων, της φτώχειας, αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης των αντικομμουνιστικών ψηφισμάτων, των στρατοπέδων φυλακών για τους πρόσφυγες. Προφανώς δίπλα στην ιδεολογική ατζέντα τους διαπαιδαγωγούν συνειδήσεις κοντά σε πάγια αιτήματα που έθεταν και θέτουν πολιτικές δυνάμεις μέσα στην ΟΠΕ, όπως οι απελήρωτες ανασφάλιστες πρακτικές εν είδη εθελοντισμού ή για να αποκτήσει κανείς δεξιότητες. Δηλαδή η συμμόρφωση του αυριανού εργαζομένου στην απληρωσιά, την ανασφάλιστη εργασία, τη βραχυπρόθεσμη απασχόληση για 2 με 6 μήνες, την ανακύκλωση μεταξύ περιστασιακής εργασίας και ανεργίας, αλλά και τη διαπαιδαγώγηση του αυριανού εργαζομένου στο να σκύβει το κεφάλι και να κάνει σκόντος στις ανάγκες του. Με αφορμή πάντως την πρακτική άσκηση, θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα πρόσφατο γεγονός που προέκυψε στη σχολή μας. Με ανακοίνωσή της η Κοσμητεία ζητούσε αμυστή θέσεις για πρακτική άσκηση στη βιβλιοθήκη. Πρόκειται για μια κίνηση που ουσιαστικά δείχνει απόλυτη σύμπνοια με την πρακτική άσκηση που μας περιμένει και μετά το πέρας των σπουδών μας. Μας καλούν επομένως να μάθουμε πώς να εργαζόμαστε χωρίς αμοιβή, ήδη από τις σπουδές μας, για να μην μας κάνει εντύπωση κατά τη διάρκεια της άσκησης των άθλων όρων εργασίας. Όμως και αυτό βασικά δεν είναι άραγε η άλλη όψη των ιδιωτικοποιήσεων μέσα στα πανεπιστήμια. Δεν αποτελεί έκφραση της λειτουργίας των πανεπιστημίων με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια, όπου το κόστος του να προσβληθεί μόνιμο διοικητικό προσωπικό με πλήρη ασφαλιστικά και εργασιακά δικαιώματα, προφανώς δεν συμφέρει και έτσι αντικαθίσταται από πρακτικές για ανταποδοτικές υποτροφίες, ίσα-ίσα για να μας βγει η δουλειά και φέτος. Στη νομική, η αστική ιδεολογία βρίσκει πάτημα. Βρίσκει εκπροσώπους, αναζητά το στελεχικό δυναμικό που θα την προωθεί και θα την υπερασπίζεται, και από τέτοιους έχουμε πολλούς καλοθελητές. Η λογική του ατομικού δρόμου, της λογικής δηλαδή που μας θέλει να τρέχουμε σε ένα κυνήγι πιστοποιητικών, αποστερώντας μας τελείως τη γνώση ως αυτό σκοπό, η αντίληψη του τίποτα δεν αλλάζει, που φανερώνει απάθεια, συμβιβασμό και αποκρισταλώνει τη λογική της ανάθεσης, οδηγεί τους φοιτητές σε αποχή από την οργάνωση της πάλης τους.
Εμείς σαν μέλη της ΚΝΕ και του ΚΚΕ μέσα στα πανεπιστήμια, σας καλούμε όλους και όλες, παρά τις επιμέρους διαφωνίες, επιφυλάξεις και προβληματισμούς, να βαδίσετε στον δρόμο της οργάνωσης των διεκδικήσεων, μέσα από τους φοιτητικούς συλλόγους, δίπλα στο εργατικό λαϊκό κίνημα, δίπλα στις διεκδικήσεις του κλάδου και των ταξικών δυνάμεων που δρούν εκεί. Λέμε ξεκάθαρα πως υπάρχει άλλος δρόμος. Με τη συλλογική διεκδίκηση μπορούμε να αλλάξουμε τα πάντα. Σας καλούμε να μάθετε την πρόταση εξουσίας του ΚΚΕ, να μετρηθούμε μαζί στην υπόθεση της κατάργησης της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο και στην τελική να φτιάξουμε ένα κόσμο, μια κοινωνία στον πόη των ανθρώπων.